Σήμερα θα σας μιλήσουμε για το φαινόμενο της θήξης και της πήξης. Θήξη είναι ένα στερεό σώμα που μετατρέπεται σε υγρό. Πήξη είναι από ένα υγρό σώμα που μετατρέπεται σε στερεό. Ωραία, βάλτε τα σοκολατάκια μέσα λοιπόν. Ένας να κρατάει τώρα το... Για να δούμε πώς το σοκολατάκι που είναι στερεό. Έτσι, με τη σπάτουλα να κατώνεται όμως για να λιώνει το σοκολατάκι. Τι παρατηρείτε λοιπόν, τι κάνει η σοκολάτα τώρα από στερεή που ήτανε? Τώρα η σοκολάτα λιώνει. Λιώνει έτσι, σιγά σιγά. Ανακάτωνε καλά όλα τα κομμάτια Μανώλη και εκεί που είναι κοντά στο... Έτσι, μπράβο, πάρτα, πολύ ωραία. Λοιπόν, βλέπουμε ότι η σοκολάτα τι έχει γίνει Μανώλη σιγά σιγά, έχει λιώσει. Οπότε θα σβήσουμε τον καζάκι τώρα και θα τυχίσουμε μέσα στη σιλικόνη εκεί που έχει τα σχήματα. Πάρα πολύ ωραία. Στο λεπτό να σας βοηθήσω εγώ. Το χύνουμε λοιπόν τώρα μέσα στο καλούπι. Σημάδευε μόνο να πηγαίνει στις τρύπες σιγά σιγά, έτσι, μπράβο, ωραία. Λίγο λίγο. Και θα δούμε ότι σε λίγο τι θα γίνει τώρα σε αυγιόν αυτό, θα πήξει σοκολάτα. Περίμενε τώρα. Απλώσαμε τη σοκολάτα μέσα στις θήκες εκεί, έτσι, σιλικόνης. Τώρα που θα το πάμε αυτό για να δούμε που θα παγώσει? Στο ψυγείο, έτσι, και σε μια ώρα θα το βγάλουμε και θα φάμε το σοκολατάκι μας. Ευχαριστούμε παιδιά. Καλή μας όρεξη σε μια ώρα. Παρατηρούμε ότι η σοκολάτα έγινε στερεή. Και ποιο φαινόμενο έχουμε εδώ πέρα? Το φαινόμενο της πήξης. Πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θα τα μοιράσουμε για να φάμε. Ωραία. Καλή σας όρεξη. Για βάλτε το στο στόμα. Πάρα πολύ ωραία. Μάλιστα, είναι ωραία η σοκολάτα, γευστική? Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε. Καλή σας όρεξη. Λοιπόν, πάρτε από... Ωραία. Δεν βλέπω να μην είναι ωραία. Έτσι. Νόστιμα, νόστιμα. Πολύ.